Μέσα στη συσκευασία υπάρχουν δύο μεταλλικές βάσεις, οι οποίες γιδώνουν στους καθρέφτες. Βάλτε το καθρέφτη να δω. Βάλτε τη βάση. Και σφίγγουμε τον καθρέφτη. Στην αριστερή τον έχουμε βάλει, τώρα εδώ είναι δεξιά. Οπότε σφίγγουμε την βάση, η μία είναι ήδη περασμένη και είμαστε έτοιμοι. Με ένα 14 κλειδί κάνουμε το τελείωμα, τα σφίγγουμε. Μετά τοποθετούμε συρταρωτά τις βάσεις και από μπροστά είμαστε έτοιμοι. Τέλος, δένουμε και τους σημάτες στη χειρολαβή ή στη σχάρα που υπάρχει. Αυτό είναι το pause.